Πάμε τώρα να καλημερίσουμε και να συζητήσουμε για την επικαιρότητα με τον τομεάρχη περιβάλλοντος και ενέργειας της Νέας Δημοκρατίας, τον βουλευτή και πρώην Υπουργό, τον κύριο Κώστα Σκρέκα. Κύριε Υπουργέ, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Χατζηνικολάου, καλημέρα και στους ακροατές σας. Θα ξεκινήσω ρωτώντας πώς βλέπετε την εξέλιξη της διαπραγμάτευσης για την αξιολόγηση. Αν προσδοκάτε ότι μπορεί να έχουμε γρήγορα θετικές εξελίξεις ή αν αντίθετα φοβάστε ότι θα έχουμε επανάληψη του 2015. Σε ό,τι αφορά την διαπραγμάτευση και την αξιολόγηση, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση βρίσκεται σε ένα τέλμα. Δεν βλέπω να προχωράνε πολύ τα πράγματα. Και αυτό, να σας πω την αλήθεια, με κάνει πάρα πολύ ανήσυχο. Είμαι περισσότερο ανήσυχος από ποτέ για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα η χώρα μας και με την διακυβέρνηση παρούσας κυβέρνησης. Γιατί δυστυχώς βλέπω ότι ο κύριος Τσίπρας αυτή τη στιγμή είναι παγιδευμένος. Και είναι παγιδευμένος ανάμεσα πρώτον στις κακές επιδόσεις ελληνικής οικονομίας που δυστυχώς φέρουν την κατάρρευση σε αυτό το οποίο είχε εκείνος οραματιστεί ως success story, και από την άλλη στην δραματική απώλεια της δημοτικότητάς του έτσι όπως αυτό φαίνεται μέσα από τις δημοσκοπήσεις. Και νομίζω ότι δυστυχώς η χώρα είναι σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή και πολύ επικίνδυνη θα έλεγα στιγμή. Η κυβέρνηση λέει, το είπε και ο κύριος Φάμελος λίγο πριν, ότι θα έπρεπε η αντιπολίτευση στη φάση αυτή των πραγμάτων να την στηρίζει προκειμένου να μην γίνουν δεκτές οι απαιτήσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ορισμένες από τις οποίες, όπως αυτές για τις συντάξεις για παράδειγμα, είναι υπερβολικές. Τι λέτε? Καταρχήν η κυβέρνηση έπρεπε να στηρίξει τον εαυτό της και να στηρίξει και τη χώρα. Το πρόβλημα σήμερα στην Ελλάδα, κύριε Χατζηνικολάου, δεν είναι η αντιπολίτευση ούτε η Νέα Δημοκρατία, η οποία επανειλημμένα έχει στηρίξει τις δύσκολες στιγμές στη χώρα και έχει στηρίξει και αυτή την κυβέρνηση στο ξεκίνημά της. Σήμερα όμως έχουμε 2 χρόνια και κάποιους μήνες πια διακυβέρνηση αυτής της χώρας από την παρούσα κυβέρνηση και τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ άσχημα. Ένα παράδειγμα, βλέπουμε ότι έχουμε δραματική αύξηση της ανεργίας, αύξηση της ύφεσης, αύξηση των κόκκινων δανείων και μείωση των καταθέσεων. Αυτή η τετράδα νομίζω ότι αποδεικνύει ότι δυστυχώς η ελληνική οικονομία μάλλον έχει μπει ξανά, κύριε Χατζηνικολάου, σε έναν υφεσιακό κύκλο, το οποίο αποδεικνύεται, σας άκουσα και από αυτά που είπατε λίγο προηγουμένως, από την πτώση κατανάλωσης ακόμα και σε είδη ανάγκης, βασικά στο ψωμί είδη, και στο γάλα ή το ψωμί. Και αυτό το πράγμα, συν την απροθυμία επενδύσεων, βλέπετε ότι ο Χρυσός έχει κολλήσει ξανά στις Κουριές Χαλκιδική, τα 14 αεροδρόμια καθυστερούν. Θυμάσαι, είχε βγει ο κύριος Πύρτζης σε μια προηγούμενη εκπομπή που είχαμε κάνει, είχε πει ότι όλα θα προχωρήσουν γρήγορα, ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Το ελληνικό είναι και αυτό παγωμένο. Όλα αυτά είναι πολύ κακά, πολύ άσχημα σημάδια προς τους επενδυτές. Όλοι έχουν πατήσει το κουμπί του παγώματος, καμία επένδυση δεν προχωράει και δυστυχώς η οικονομία καταραίει. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ ανήσυχος για το που πάμε. Βλέπω μια διαπραγμάτευση η οποία δεν βγαίνει πουθενά, είναι όλα τα θέματα ανοιχτά. Τα ενεργειακά θέματα πολύ σημαντικά για την ενεργειακή ασφάλεια και επάρκεια της χώρας, η ΔΕΗ που είναι ο βασικός πυλώνας που στηρίζει το ενεργειακό σύστημα της χώρας σήμερα, δυστυχώς είναι σε οριακό σημείο. Στο θέμα της ΔΕΗ, ποια είναι η δική σας άποψη? Πιστεύετε ότι η κυβέρνηση πρέπει να προχωρήσει στην ιδιωτικοποίηση ενός ακόμη 17% ή όχι? Κύριε Χατζηνικολάου, ξέρω τον κύριο Φάμελο που είπε ότι δεν θέλουν σε καμία περίπτωση να προχωρήσουν σε ένα ξεπούλημα, λέει, μερίδας της αγοράς ή της ΔΕΗ, χωρίς η ΔΕΗ να πάρει αυτό το οποίο πρέπει. Καταρχήν να πω και να καταλάβει ο κόσμος μας βλέπει δυστυχώς τις εγκληματικές συμφωνίες που έχουν κάνει. Αυτή τη στιγμή η παρούσα κυβέρνηση έχει συμφωνήσει έτσι ώστε το 2020 η ΔΕΗ που σήμερα έχει περίπου το 90% το μερίδιο αγοράς να έχει 50% μερίδιο αγοράς στην ηλεκτρική ενέργεια μέσω από τις δημοπρασίες, τα νόμια όπως λέμε, δημοπρασίες ηλεκτρικής ενέργειας, όπου αυτό αν συμβεί πραγματικά η ΔΕΗ ή θα πρέπει να χρεοκοπήσει για να γίνει αυτό το πράγμα ή θα πρέπει να αναδιαρθρωθεί σε βαθμό ώστε να παραμείνει μισή από ό,τι είναι τώρα και δεν θα έχει πάρει και τίποτα βέβαια. Δηλαδή εμείς για παράδειγμα να πω ότι στην προηγούμενη κυβέρνηση είχαμε νομοθετήσει τη μικρή ΔΕΗ. Τι λέγαμε? Ναι. 30% των εργοστασίων της ΔΕΗ να πουληθούν, η ΔΕΗ να πάρει περίπου 2 δισεκατομμύρια ευρώ, ώστε το 70% που θα απομείνει να κάνει τις απαραίτητες επενδύσεις και να γίνει μια ισχυρή εταιρεία και το 30% να το πάρει ένας ιδιώτης, μια μεγάλη εταιρεία, όπου και εκείνη θα επενδύσει και έτσι θα είχαμε ένα άλλο ενεργειακό τοπίο σήμερα στη χώρα. Δεν θα είχαμε ούτε προβλήματα ανοίγματος αγοράς, θα είχαν γίνει όλα με έναν τρόπο που πραγματικά θα ήταν κερδοφόρος για την ελληνική κοινωνία. Σήμερα αυτοί οι άνθρωποι που προστατεύουν υποτίθεται τις δημόσιες επιχειρήσεις, μετά την τρένωσε, που την ξεπουλήσαμε 45 εκατομμύρια, είδατε τι έγινε,
Τώρα η ΔΕΗ αυτή τη στιγμή έχει χάσει περίπου 2 δισεκατομμύρια από τη χρηματιστηρική της αξία και πουλάνε τον ΑΔΜΙΕ, ένα ποσοστό του ΑΔΜΙΕ. Η ΔΕΗ θα χάσει όλο τον ΑΔΜΙΕ όμως και θα πάρει 300 με 400 εκατομμύρια λιγότερα από αυτά τα οποία θα μπορούσε να πάρει εφόσον γινόταν μια λογική ιδιωτικοποίηση, έτσι όπως και αυτή είχε αποφασιστεί από την προηγούμενη κυβέρνηση. Δηλαδή καταστρέφουν σήμερα τις δημόσιες εταιρείες, καταστρέφουν δημόσιο πλούτο και η κοινωνία δεν έχει κανένα όφελος, ούτε οι εργαζόμενοι έχουν κάποιο όφελος. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει, δεν πάει πουθενά. Εγώ βλέπω μια κυβέρνηση που τα έχει χάσει, άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος, μπερδεμένα πράγματα, δεν έχουν πια κανένα στόχο. Επαναλαμβάνω, το success story του κυρίου Τσίπρα έχει καταρρεύσει πια. Η οικονομία έχει μπει σε ύφεση και δυστυχώς αυτή η ύφεση θα κρατήσει για μέσα το 2017 για τα καλά. Οπότε δεν βλέπω με ποιο τρόπο μπορούμε να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο πέρα από μια πολιτική αλλαγή. Πολλοί λένε, το λέω, αλλά αυτό είναι το μόνο που απομένει στη χώρα. Όταν λέτε πολιτική αλλαγή εννοείται εκλογές. Γιατί πολλοί λένε ότι μια λύση θα μπορούσε να είναι το να καθίσουν τα κόμματα γύρω από το τραπέζι και να κάνουν μια minimum συμφωνία ότι ορισμένα θέματα είναι εκτός αντιπαράθεσης για να μπορέσει η χώρα να γυρίσει σελίδα. Και Χατζηνικολάου, το 2015 το καλοκαίρι στηρίξαμε την κυβέρνηση φέροντας μια συμφωνία που εμείς δεν είχαμε διαπραγματευτεί, την είχε διαπραγματευτεί εκείνη μετά από εκείνο το εξάμηνο του κυρίου Βαρουφάκη και του κυρίου Τσίπρα. Λοιπόν, του στηρίξαμε για να μην πάνε σε εκλογές. Και αυτή την επόμενη μέρα πήγαν σε εκλογές. Νομίζω ότι το δις εξαμαρτίν ουκάνδρο σοφού. Δηλαδή δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε έναν άνθρωπο, ο οποίος ακόμα και σήμερα. Ποιο είναι το πρόβλημα σήμερα του κ. Τσίπρα? Εγώ πιστεύω ότι έχουν συμφωνήσει σχεδόν σε όλα, κύριε Χατζηνικολάου. Το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορούν να τα πλασάρουν αυτά που έχουν συμφωνήσει στον Νικολάου. Αυτό είναι το πρόβλημά τους. Προσπαθούν να βρουν έναν τρόπο και μια ευκαιρία πώς για άλλη μια φορά θα μπορέσουν να παρουσιάσουν το μαύρο άσπρο. Ότι δηλαδή αυτό το οποίο θα είναι πολύ σκληρό για τον Έλληνα πολίτη και πολύ κακό για την οικονομία, θα το παρουσιάσουν ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Σκρέκα. Καλημέρα.